Εισαγωγή, στοικισμός σε κατανόηση της αληθινής αγάπης. Έχετε ποτέ αναρωτηθεί αν σας αγαπούσε πραγματικά? Όχι μόνο στα λόγια της, όχι μόνο στις καλές στιγμές, αλλά βαθιά μέσα σας, στα σημεία όπου πραγματικά μετράει. Οι περισσότεροι άντρες κάνουν λάθος σε αυτό το κομμάτι. Κυνηγάνε σημάδια που δεν έχουν νόημα και παραβλέπουν αυτά που λένε πολλά. Άλανα η αλήθεια, η αληθινή αγάπη. Εμφανίζεται με ανεπαίσθητους τρόπους που οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν εντελώς. Όταν μάθετε πώς να τη βλέπετε, δεν θα χρειαστεί ποτέ να την αμφισβητήσετε ξανά. Η αγάπη δεν είναι απλή. Τη μια στιγμή είστε πεπισμένοι ότι είναι μέσα. Την επόμενη αναλύετε κάθε μήνυμα, κάθε παύση, κάθε ανεπαίσθητη αλλαγή στον τόνο ή την ενέργειά της. Και το χειρότερο. Οι περισσότερες συμβουλές είναι άχρηστες, λουλούδια, μεγάλες ρομαντικές χειρονομίες, παιχνίδια. Αλλά οι στοικοί δεν έχαναν ποτέ χρόνο μαντεύοντας. Έδιναν προσοχή σε αυτά που έκαναν οι άνθρωποι, όχι σε αυτά που έλεγαν. Επειδή η πιο αληθινή εκδοχή κάποιου αποκαλύπτεται όταν κανείς άλλος δεν παρακολουθεί. Ας ξεκαθαρίσουμε λοιπόν την ακαταστασία. Ακολουθούν 7 πράγματα που κάνουν οι γυναίκες όταν η αγάπη τους είναι αληθινή, όχι ρηχή, όχι επιφανειακή, αλλά βαθιά, ακατέργαστη και συχνά, παραβλέπεται από τους περισσότερους άντρες. Πρώτη, βάζει την ηρεμία και την ευημερία σας πάνω απ' όλα. Αυτή είναι η παγίδα στην οποία πέφτουν οι περισσότεροι άντρες. Μπερδεύουν την προσοχή με την αγάπη. Απαντάει γρήγορα μηνύματα. Πρέπει να είναι αγάπη. Γελάει με τα αστεία σου. Σίγουρα αγάπη. Αλλά να η άβολη αλήθεια, τίποτα από αυτά δεν σημαίνει τίποτα αν δεν πάει βαθύτερα. Η αληθινή αγάπη δεν εμφανίζεται όταν είναι εύκολη. Φαίνεται όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Όταν δυσκολεύεσαι, όταν είσαι εκτός παιχνιδιού, όταν δεν υπάρχει τίποτα για αυτήν. Τότε γίνεται ορατή. Αλλά πάρα πολλοί άντρες τη χάνουν επειδή περιμένουν πυροτεχνήματα, όταν η αλήθεια είναι στην ήσυχη, σταθερή φλόγα που καίει η αληθινή αγάπη. Δεύτερη, σε οθεί να εξελιχθείς χωρίς να γκρινιάζει. Μία γυναίκα που σε αγαπάει πραγματικά δεν θα κάθεται άπραγη και θα σε βλέπει να λιμνάζεις. Θα σε οθήσει μπροστά, όχι παραπονούμενη, αλλά πιστεύοντας σε εσένα. Οι στοικοί είχαν έναν όρο για αυτό. Αμορφάτη, αγάπη για τη μοίρα, συμπεριλαμβανομένων των δύσκολων στιγμών της. Φαντάσου ότι είσαι κολλημένος σε μια δουλειά που μισείς και παραπονιέσαι κάθε βράδυ. Μια γυναίκα που θέλει απλώς να κρατάει τα πράγματα ανάλαφρα, μπορεί να πει «Είναι εντάξει μωρό μου, θα το καταλάβεις». Αλλά αυτή που σε αγαπάει, θα πει «Είσαι καλύτερη από αυτό. Ποιο είναι το σχέδιό σου?» Δεν θα σε χαϊδέψει, επειδή σε σέβεται υπερβολικά για να σε βλέπει να σπαταλάς τις δυνατότητές σου. Ο Επίκτητος είπε «Αν θέλεις να βελτιωθείς, να είσαι ικανοποιημένος να σε θεωρούν ανόητο και ηλίθιο». Η αληθινή αγάπη δεν είναι πάντα παρήγορη. Μερικές φορές είναι αντιπαραθετική. Αν είναι πρόθυμη να σε αναστατώσει απλώς για να σε δει να ανεβαίνεις, αυτό δεν είναι κριτική, είναι αφοσίωση. Η λάθος γυναίκα σε κολακεύει. Η σωστή σε ενδυναμώνει. Τρίτη, θυμάται τα μικρά πράγματα που αναφέρεις οι περισσότεροι άνθρωποι. Διατηρούν έναν νοητικό πίνακα αποτελεσμάτων. Το έκανα αυτό, οπότε τώρα μου χρωστάς. Αλλά κάποιος που σε αγαπάει πραγματικά, δίνει χωρίς να μετράει χάρες. Θα δουλέψει αργά για να μπορέσεις να επικεντρωθείς στο όνειρό σου. Θα ακυρώσει τα σχέδιά της να σε φροντίσει όταν είσαι άρρωστη. Αλλά να τι έχει σημασία. Δεν θα το χρησιμοποιήσει ποτέ ως όπλο. Οι στοικοί ονόμαζαν αυτή την αρετή για χάρη της. Να κάνεις το σωστό χωρίς να περιμένεις βραβείο. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε κάποτε «Αυτό που δεν είναι καλό για την Κυψέλη δεν είναι καλό για τη Μέλισσα». Τις θυσίες της δεν είναι μόνο για σένα, είναι εξαιτίας σου. Παρακολούθησε την προσεκτικά όταν η ζωή γίνεται ακατάστατη. Τότε είναι που η αγάπη μιλάει πιο δυνατά. Therefore. Υποστηρίζει τον σκοπό σου χωρίς να χρειάζεται τα φώτα της προβολής. Οι περισσότεροι άνθρωποι πανικοβάλλονται όταν σιωπάς. Βλέπουν τον χώρο ως απόρριψη. Αλλά μια γυναίκα που σε αγαπάει, καταλαβαίνει ότι η μοναξιά δεν είναι χωρισμός. Είναι αποκατάσταση.
Μετά από μια σκληρή εβδομάδα, απλά θέλεις να είσαι μόνος. Αντί να σε γεμίζει ενοχές. Εντάξει, αγνόησέ με. Απλώς λέει, στείλε μου μήνυμα όταν γυρίσεις. Σε εμπιστεύεται αρκετά ώστε να σε αφήσει να αναπνεύσεις. Ο Σενέκας είπε, να είσαι φίλος με τον εαυτό σου και δεν θα είσαι ποτέ μόνος. Μια ασφαλής γυναίκα δεν αισθάνεται απειλημένη από την ανεξαρτησία σου. Την τιμά. Η αληθινή αγάπη δεν είναι λουρή. Αν σου δίνει χώρο χωρίς φόβο, είναι επειδή ξέρει ότι έχει ήδη πάρει την καρδιά σου. 5. Μένει όταν τα πράγματα καταραίουν. Ο καθένας μπορεί να σε αγαπήσει όταν είσαι στην κορυφή του κόσμου. Αλλά η αγάπη ορίζεται στις πιο σκοτεινές σου στιγμές. Χάνεις τη δουλειά σου. Είσαι πεσμένος, καταθλιμμένος. Ένα φλερτ τρέχει, αλλά αυτή δεν προσπαθεί να σε φτιάξει. Απλώς μένει. Θα το βρούμε, είναι το μόνο που λέει. Αυτό δεν είναι υποχρέωση. Αυτή είναι επιλογή. Ο Μουσόνιος Ρούφος δίδαξε ότι ο αγώνας αποκαλύπτει τον χαρακτήρα. Όταν παραμένει σταθερή στα χαμηλά σου, τότε είναι που η αγάπη της είναι αληθινή. Δεν εξαρτάται από τα υψηλά σου. Κρίνε την αγάπη της όχι όταν κερδίζεις, αλλά όταν σπάς. 6. Βλέπει τα ελαττώματά σου και σε επιλέγει. Η αγάπη δεν έχει να κάνει με το να προσπαθείς να διαμορφώσεις κάποιον σε ιδανικό. Έχει να κάνει με το να βλέπεις τα ελαττώματά του και να τα επιλέγεις ούτως ή άλλως. Είσαι ακατάστατος. Ανυπόμονος. Πυροπόλος. Ένας επισκευαστής γκρινιάζει. Αλλά αυτή μπορεί να σε πειράξει. Αλήθεια. Θα αφήσεις τις κάλτσες σου εκεί. Αλλά τις μαζεύει ούτως ή άλλως. Σε δέχεται, όχι ως έργο, αλλά ως άτομο. Ο Επίκτητος είπε, πρώτα πες στον εαυτό σου τι θα ήσουν και μετά κάνε αυτό που πρέπει να κάνεις. Σε αφήνει να αναπτυχθείς με τους δικούς σου όρους. Αν σε αγαπάει χωρίς να απαιτεί τελειότητα, δεν περνάει απλώς χρόνο. Δεσμεύεται σε σένα. 7. Αγαπάει χωρίς να περιμένει τίποτα σε αντάλλαγμα και η στοική αλήθεια που οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν. Η αγάπη δεν έχει να κάνει με το να βρεις κάποιον που θα σε κάνει ευτυχισμένη. Έχει να κάνει με το να βρεις κάποιον που θα σε βοηθήσει να γίνεις ο άντρας που είσαι προορισμένος να είσαι. Αν κάνει αυτά τα πράγματα δεν περπατάει απλώς στη ζωή σου. Στηρίζει την ψυχή σου. Και αυτό είναι σπάνιο. Αυτό είναι αληθινό. Αυτό είναι το είδος της αγάπης που δεν αφήνεις να φύγει. Σταμάτα να ψάχνεις την αγάπη σε μεγαλοπρεπείς επιδείξεις. Άρχισε να την παρατηρείς στις μικρές στιγμές. Στον τρόπο που ακούει, στον τρόπο που σε σπρώχνει, στον τρόπο που μένει. Γιατί ο καθένας μπορεί να σε αγαπήσει όταν είναι εύκολο. Αλλά αυτοί που σε αγαπούν όταν είναι δύσκολο, εκεί ζει η αλήθεια. Αν αυτό το μήνυμα σας συγκίνησε, πατήστε εγγραφή